Σήμερα μου φαίνεται ότι θα σε γαμίσω. Θα γαμίσω έναν αράπη. Θα σου ξεσκίσω την κολοτρυπίδα. Στο λέω, να το ξέρεις αυτό, έχω χοντρό πούτσο. Μέχρι και στο στόμα θα σου το χώσω, θα σου φτάσει μέχρι το λαρίγκι. Και πρόσεξε καλά, μην πνιγείς. Το κατάλαβες? Τι κάνεις ρε μαλακάστρωμα? Εσύ που στη σκάσε. Δεν σε αφορά αυτό το θέμα. Θα σε γαμίσω, αλήθεια σου λέω. Είμαι γκέι έτσι κι αλλιώς. Υγεία πάνω απ' όλα. Μόνο μουνάκι που δεν έχεις. Θα σου δώσω DVD για 5 ευρώ. Τα DVD βάλτα στον κόλο σου παλιό παπάρα. Γάμω το μουνί σου. Τι να τον κάνω τώρα τον αρχίδι? Να τον ρίξω ή να τον αφήσω? Λέω να τον γαμίσω όμως. Ήλιος! Γάμω την πουτάνα μου. Ρε μαμά, τι γίνεται εδώ πέρα? Θα γίνει καμιά παρτούζα? Ναι μωρή πουτάνα, θα τον γαμίσω. Είμαστε μαλάκες. Δεν ξέρω μαλάκα, μπορεί να παίξεις kickboxing. Έλα ρε μαλάκα, πότε θα με γαμίσεις? Σήμερα μωρή πουτάνα, το βράδυ, περίμενε λίγο. Το πουλό! Ωχ ρε μαλάκα, τι σου έκανα? Εγώ θα σου δώσω έκπτωση στα DVD. 2 ευρώ. Στο είπα, θα σε γαμίσω μωρή πουτάνα. Γαμώ το μουνί σου, θα στο ξεσκίσω ρε μπάστα. Θα σου βάλω πούτσο στο κόλο σου. Στο πότε θα σε γαμίσω. Εγώ σε προειδοποίησα, αλλά εσύ με γράφεις τα παπούτσια σου. Τώρα θα σε γράψω εγώ στο μπούτσο μου παλιό αρχίδι. Θα σε γαμίσω μωρή πουτάνα, πουτάνας γε, καριόλι, μπάσταρδε. Καλά κάντο, θα δεις τα πάθεις. Τι θα πάθω μωρή πουτάνα? Τώρα θα δεις εσύ. Χαχα. Εγώ στο λέω. Δεν το σκότωσες επειδή είμαι μαύρος, ευτυχώς. Θα δεις τα πάθω, θα φέρω τους φίλους μου, τη μάνα μου όσο σε γαμίσει. Ναι, κάντο. Τι θα κάνεις ρε παλιοπούστη? This is Πάρτα παλιό μαλάκα τον πουλό! Όχι, 1 ευρώ το DVD, συγγνώμη! Τώρα είναι πολύ αργά, σε γάμισα.